Άλεξ, Έλα καρδούλα. τι κάνεις τώρα εκεί? Πού ξέρω γαμώ την πουτάνα. Γιατί να τον ανοίξεις, έχω βάλει, κοίτα, σου έχω κάνει ωραιότατη τηγανιά, χοιρινή, με πιπεριές, κρεμμυδάκια, έχω ρίξει λαδάκι. Ωραία. Θέλω το καλό ώρα, έτσι να μου φέρει εκεί. Και τώρα τι περιμένεις? Τον πεθερούλη για να φάμε παρέα, γκαζέ. Αγκαζέ, Γκαζέ. Έλα παπά, παίρνω. Έλα κύριε Γιάννη. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται το μενού σήμερα, Άλεξ? Τίποτα. Τι είπες? Τίποτα, είσαι όνειρο. Είπα μήπως. Όχι ρε, είσαι καλά. Κουτάω να πω κουτάω. Γιατί δεν κατάλαβα, δεν κουτάς, τι θα σε κάνω? Βρε καρδούλα μου, αφού είσαι Τι κορυφή. τότε έφερες την κατσαρόλα όλη το Κατσαρόλα. Κοίταξε λίγο αυτό εδώ, ξέρεις ότι θα σας φτάσει, μπαμπά. Την κατσαρόλα όλη Δεν μου λες, Όλοι. έχει και πουτάνο μέσα. Τίποτα, Άλεξ, θα φας αυτό, σου είπα μα θες. Τι, ψωμί, εδώ Τι, το ψωμί. κέτο. Δίαιτα και το. Ναι. Και το ένα και το Και άλλο το- και ξέρεις τώρα πάει. Πάμε πακέτο. Λοιπόν, πάμε πακέτο, Ρόι. Άντε, καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.